Μπάλα θα καταλήξει στον Σβόγιτς. Μπουντιμίρ έξω από την περιοχή. Καλή πάσα το πλασέ. Μεγάλη επέμβαση από τον Ουρεντινόφσκι. Πώς παρατάσσονται οι ομάδες. Εδώ έγινε το λάθος ο Μπασόφ. Τώρα για τον Μπουντιμίρ. Το πλασέ ο Ουρεντινόφσκι. Δεύτερη προσπάθεια από τον Μπουντιμίρ. Το πλασέ 0-1 από τον Μπασόφ. Κοιτάξτε εδώ το λάθος που γίνεται από τον Μπορκ. Ο Μπασόφ περνάει στον Μπουντιμίρ. Το πρώτο πλασέ. Ο Νουρεντινόφσκι έχει την απάντηση. Εδώ η συνέχεια της φάσης, δεν υπάρχει κανένα offside. Ο Μπασόφ έρχεται από πίσω και σκοράρει 0-1. Αουρέλιο ψάχνει τον Ευσταθίου. Η πάσα είναι καλή, το πλασέ 1-1 για τον Άρη. Με τον Μπόνιφεϊς να σκοράρει. Ξανά σας είχαμε πει ότι ο Ευσταθίου ανεβαίνει πάρα πολύ. Και εδώ θα κάνει την assist στον Boniface, ο οποίος θα πλασάρει, στέλνοντας την μπάλα στα δίχτυα την ώρα που γίνεται η φάση, η πάσα μάλλον. Ο Ευσταθίου είναι καλυμμένος. Τώρα για τον Σβόγιτς από μακριά το σούτ, τον Ουρεντινόφσκι σε κόρνερ. Στο κόρνερ από τον Βαλιάνο. Κεφαλιά δεύτερη στο δοκάρι από τον Βούξεβιτς, η δεύτερη κεφαλιά. Καλύτερα εκτελεσμένο αυτή τη φορά, η μπάλα στην περιοχή. Πέφτει ο Ουρεντινόφσκι, μαζεύει. Νέα σέντρα από τον Ευσταθίου, το πλασέ, μεγάλη ευκαιρία, Αμπάρης απομακρύνει την μπάλα, ο Βαλιάνος Παναγί, ψάχνοντας τον Γκονζάλες, το σούτ, το Αμπάρης σε κόρνερ, μεγάλη επέμβαση, το σούτ από τον Κύπρου. Ράντι, η σέντρα είναι καλή, το σούτ από τον Μπακούρα, οι κόντρες, απομακρύνεται η μπάλα προσωρινά, Κύπρου, υπάρχει πέναλτι. Ξανά, εδώ κοιτάξτε, τσιμπάει την μπάλα και τον βρίσκει. Σωστή υπόδειξη από τον κύριο Δημητρίου. Εδώ ο Σίλβα θα διώξει την μπάλα. Ο Τσακλής κάνει Αουρέλιο. Εκτελεί γκολ. 2-1 για τον Άρη.